Είναι η βαριά βιομηχανία της χώρας, η οποία συχνά ακροβατεί σε δεντωμένο σκηνί, αφού, όπως διεφάνηκε κατά την περίοδο της πανδημίας, ο τουρισμός είναι ένα προϊόν ευπαθές. Ένα προϊόν που χρήζει συνεργειών και συνεργασιών, οι οποίες τέθηκαν επιτάπητος στη διάρκεια του επιτυχημένου διήμερου Μεσσηνία Φόρουμ που διοργανώθηκε για πρώτη φορά από το Σύλλογο Εστίασης του Νομού. Εχθές έκλεισε η πρώτη μέρα με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ήταν πρωτόγνωρο αυτό που είδαμε, το αγκάλιασμα, αυτή η καθολική προσέλευση από όλους. Στατιστικά, έτσι πολύ γρήγορα, βρήκαμε 1.348 εγγραφές αυτή τη στιγμή, στη χτεσινή ημέρα, χωρίς όλους αυτούς που ήταν συμμετοχή στο πρόγραμμα, μαζί με τους ανθρώπους που εργάζονται. Ήταν τρομερό αυτό που είδαμε χτες. Μιλάμε για τα θέματά μας, εκπαίδευση προσωπικού, αν έχουμε προσωπικού, προσωπικά δεδομένα, κάμερα, καταγραφή με συγκεκριμένα όμως, συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Ό,τι αφορά το κομμάτι ΦΠΑ, εργασιακά, κυκλική οικονομία, τάσεις εστίασης, χρηματοδοτικά και μη χρηματοδοτικά εργαλεία θα παρουσιαστούν για πρώτη φορά φέτος. Αυτό που θέλουμε είναι σε το υπηκό επίπεδο όλοι οι φορείς να συνεργαστούν για μια καλύτερη επόμενη μέρα. Ο απότερος στόχος είναι να μην μείνουμε στην εκδήλωση και η εκδήλωση να είναι η αρχή, να συνδεθεί η άλλη πολιτιστική κληρονομιά της μεσογειακής, μεσσηνιακής διατροφής με την τοπική επιχειρηματικότητα. Η στόχη πολυδιάστατη, το ζητούμενο ένα, συνεργασία για μια καλύτερη μέρα στον τουρισμό γενικότερα, εστίαση και πρωτογενής τομέας σε πρώτο πλάνο και όλοι μαζί σε μια κοινή γραμμή για τη βαριά βιομηχανία της χώρας. Μια προσπάθεια του Συλλόγου Εστίασης Μεσσηνίας να αναδείξει και τον τουρισμό και την αγροτοδιατροφή, αλλά και να δει τα προβλήματα του κλάδου της εστίασης, του δεύτερου μεγαλύτερου κλάδου στην οικονομία της χώρας, που απασχολεί περισσότερους από 470.000 εργαζόμενους και συμμετέχει στο 10% στο εθνικό ακαθάριστο προϊόν. Υπάρχει ένα κομμάτι το οποίο αφορά την πολιτεία και έχει να κάνει με υποδομές και με τα εργαλεία πρέπει να δοθούν στην εστίαση για να πάει μπροστά την επόμενη μέρα. Αλλά επειδή η εστίαση δεν είναι κάτι μονοδιάστατο όπως και ο τουρισμός, είναι πολυδιάστατο και αφορά από τον αγροτικό τομέα μέχρι τις υπηρεσίες, πρέπει και εμείς από τη δικιά μας την πλευρά και επιχειρηματίες σε όλα τα έδη να καταλάβουμε ότι πρέπει να αναδείξουμε τον τόπο μας, πρέπει να πάμε στην επόμενη μέρα μπροστά και δομημένα, ενωμένα. Η εστίαση πάει χέρι με χέρι με τον πρωτογενή τομέα. Ο πρωτογενής τομέας έχει πολύ μεγάλη ανάγκη την εστίαση και η εστίαση τον πρωτογενή τομέα. Στόχος λοιπόν αυτού του φόρουμ είναι να βρούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε σε επίπεδα λίγο διαφορετικά για να δείξουμε ότι η Ελλάδα πραγματικά μπορεί να σταθεί στον ευρωπαϊκό χάρτη της γαστρονομίας, να βρεθεί ένας τρόπος για να λύσουμε και τα προβλήματα που μας απασχολούν, που είναι το εργατικό δυναμικό. Και πρέπει εδώ όλοι να βάλουμε πλάτη, σκέψη, τρόπο για να βρεθεί τα νέα παιδιά να αγκαλιάσουν αυτό το χώρο και αυτό το επάγγελμα. Θεωρώ ότι τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τα καταστήματα εστίασης, τα καταστήματα τουρισμού αλλά και οι επιχειρήσεις γενικότερα είναι κοινά. Οπότε αυτός είναι και ο στόχος, να αντιμετωπιστούν συνολικά και να αναδειχθούν τα προβλήματα ώστε να βρεθούν οι κατάλληλες λύσεις, βέλτιστες λύσεις. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις και ιδιαίτερα ο κλάδος εστίασης και φιλοξενίας έχει επιδείξει αξιοπρόσεκτη ανθεκτικότητα παρά το δυσμενές περιβάλλον και αυτό σίγουρα οφείλεται στις προσπάθειες των ανθρώπων του κλάδου και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο σας αξίζουν θερμά συγχαρητήρια. Οι παρεμβάσεις πολλές, τα θέματα που αναπτύσσονται πάρα πολύ σημαντικά, με ιδιαίτερη αναφορά να γίνεται στην προσβασιμότητα των ατόμων με αναπηρίες στα καταστήματα εστίασης και όχι μόνο. Πρέπει να δούμε και τη διάσταση της αναπηρίας, πώς λοιπόν ένας πολίτης ο οποίος έχει μια πάθηση, μια διαταραχή, μια βλάβη, μπορεί, πρέπει και έχει το δικαίωμα να διασκεδάζει και να απολαμβάνει ένα φαγητό με τους φίλους, την παρέα, την οικογένειά του. Όλα είναι πιθανά να γίνουν αν υπάρχει συνεργασία. Είμαστε όλοι ίδιοι και διαφορετικοί είμαστε, αλλά όλοι ίδιοι και ισότιμοι. Αλλά το πρώτο ερώτημα, αν η κοινωνία είμαστε σε θέση να λέμε ότι είναι όριμη για να το αποδεχθεί, δυστυχώς θα πούμε ότι δεν είμαστε όριμοι ακόμα να αποδεχθούμε τη διαφορετικότητα του άλλου, έτσι.